Νομίζω όμως πως ήρθε η στιγμή να υποδεχτούμε τους ήρωες της μαγικής μας Λιμνοπολιτείας και παρακαλώ να τους χειροκροτήσουμε δυνατά για το γέλιο, τη χαρά και τις πολύτιμες υπηρεσίες τους που μας τις προσφέρουν. Κυρίες και κύριοι, ποιο είναι το μαγικό χάρτη που το πάσω στα παιδιά μας? Ποια γνωρίζει τα μυστικά του πράσου και κάθε καμένη γωνιά της διαδρομής? Δυνατό χειροκρότημα για τον Θαναλό Αλεπού. Σε έδειξε κατά λάθος. Πού είναι η Αλεπού? Κολλητούλα μου! Να τη Αλεπού. Πες γεια. Γεια! Δείξε λίγο το ζελεδάκι που τρως. Είναι ο κορυφαίος μάστορας της Λιμνοπολιτείας. Ναι, εγώ τρώω σοκολατίτσα. Έχω φάει... Άντε να μην το δείξω. Σοφός Κάστορας. Ποιος άκουσε την πόλη Ολοσχερός? Ποιος έλαβε αναγνώριση διεθνώς? Ο ένας και μοναδικός ζαχαροδιός, ο μαγικός μας ζαχαροπλάστης. Έναν άνθρωπο που ποτέ να μιλιώνει. Παρέα με τον δικό μας τον άνθρωπο. Δυνατό χειροκρότημα. Όχι, μην με δείξεις το βίντεο εμένα. Στο πολικό μας εργαστήρι έχουμε φέτος... Τι λένε στο YouTube I love you Δήμητρα. Και να την κάνετε like. Και γραφή. Και γραφή, ναι. Να, κοιτάξτε. Εμένα δεν δείχνει τη φάτσα μου γιατί δεν θέλω. Να. Κάνει βίντεο. Η Βασίλισσα μας βλέπει από τη και παρατηρεί την πόλη από το πρωί. Συγγνώμη που πάει δεξιά-αριστερά. Απλά έχω μία. Περιστήσει στο όνειρό μας και φυλά το πρόσωπό μας. Μεγάλο χειροκρότημα για τη Βασίλισσα της Λίμνης. Είναι και το ξωτικό μας. Είναι και το ξωτικό μας εδώ που κάνει face painting. Για το painting. Είναι το ξωτικό μας. Στην υφαδοχώρα χορεύουν τώρα απαλές νυφάδες και ας αποδεχτούμε τον υφαδοφύλακα. Στο τέλος, και αφού μαζέψαμε τις φραγίδες, πάμε για την τελευταία με τον φανταστικό Πέλεκα. Εδώ! Γιατί γράφει Καστανίδης? Τι καστάνια! Να γράψετε τα γράμματά σας.